Γεια σας, Βικτό Χρονάκη εδώ πάλι. Σήμερα θα ήθελα να σας μιλήσω για το θέμα της αναπηρίας και της μητρότητας, αλλά σε σχέση με την κοινωνική ένταξη, όχι την φροντίδα της γεννητικής περίοδου, δηλαδή της εγκυμοσύνης του τοκετού, του θυλασμού και ό,τι αφορά την άμεση εμπειρία της γέννας και της ανατροφής του παιδιού, αλλά πιο πολύ για το πώς εντάσσεται μία μητέρα με αναπηρία στην ευρύτερη κοινωνία. Λοιπόν, το θέμα της αναπηρίας συζητιέται όλο και συχνότερα και πιο ανοιχτά τα τελευταία χρόνια. Τα τελευταία 15 χρόνια στην Ελλάδα, ας πούμε. Διεθνώς πολύ περισσότερο, βέβαια. Η ειδική εκπαίδευση για παιδιά με αναπηρίες, η φροντίδα για ευπαθείς ομάδες με αναπηρίες, η προσβασιμότητα έχουν αναδειχθεί σε κρίσιμα ζητήματα για το κράτος και τους δημόσιους τοπικούς φορείς. Ακόμα και στην ευρύτερη κοινωνία, η αποδοχή των ατόμων με αναπηρία μοιάζει να είναι λίγο μεγαλύτερη από ό,τι πριν, από 15 χρόνια, 10. Αν και πρακτικά δεν έχουν αλλάξει και πολλά πράγματα. Ένα εντελώς παραγνωρισμένο θέμα όμως είναι η σχέση της μητρότητας με την αναπηρία και οι διακρίσεις που υφίστανται οι μητέρες με αναπηρία ή οι ανάπηρες μητέρες. Ως άτομα με πολλαπλή σκλήρυνση και μεγάλη κινητική δυσκολία πλέον και μητέρα 3 παιδιών και σύμβουλος του Συνδέσμου Θυλασμού, όπως είχα υπάρξει για πολλά χρόνια, τώρα πλέον δεν είμαι. Είχα την ευκαιρία να έρθω σε επαφή με πολλές μητέρες και να μάθω τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν στην επαφή τους με τον οικογενειακό και φιλικό τους κύκλο. Με κάποιες ανάπηρες μητέρες, δηλαδή, όχι ότι ήταν πάρα πολλές, αλλά υπάρχουν. Εδώ θα ήθελα να μιλήσω για αυτό το θέμα βασιζόμενη στις εμπειρίες μου τα τελευταία 16-20 χρόνια. Θα πρέπει όμως να ομολογήσω ότι δεν έχω εκπονήσει κάποια στατιστική επιστημονική έρευνα, εκτός από μία μικρή πρόπερση που δεν προχώρησε. Για άλλους λόγους, άσχετους με την αναπηρία. Για τους περισσότερους νέους ανθρώπους στην Ελλάδα και ειδικά για τις γυναίκες, η απόκτηση παιδιού και η δημιουργία οικογένειας θεωρούνται σημαντικά στοιχεία κοινωνικής ένταξης και καλύπτουν βασικές ψυχολογικές ανάγκες. Όμως οι γυναίκες με αναπηρία, οι ανάπηρες γυναίκες, υφίστανται μία πρώτη διάκριση ήδη από την έκφραση της επιθυμίας τους να γίνουν μητέρες. Εάν πάσχουν από κάποια ασθένεια ή κάποια αναπηρία λόγω ατυχήματος ή κάποια πάθηση που επιφέρει αναπηρία, δηλαδή ένα μόνιμο πρόβλημα, όπως η βαρικοεία, η σκλήρυνση, η μεσογειακή ανεμία, το σκληρόδερμα ή κάποιο άλλο χρόνιο νόσημα, αποθαρρύνονται ενεργά από την απόκτηση παιδιού, είτε από τους επαγγελματίες υγείας που τις παρακολουθούν, είτε από την ίδια τους την οικογένεια και τον φιλικό τους κύκλο εν μέρει. Άλλοτε τις εμποδίζουν να παντρευτούν τον σύντροφό τους, άλλοτε να τεκνοποιήσουν. Σχεδόν πάντα να γεννήσουν φυσιολογικά ή να θυλάσσουν. Τις εμποδίζουν, δηλαδή. Τις αποθαρρύνουν. Οι έγκυοι με αναπηρία μπορεί να θεωρηθούν ανεύθυνα, ανώριμα και εγωιστικά άτομα, τα οποία δεν σκέφτονται ούτε τον εαυτό τους, ούτε τον σύντροφό τους, ούτε τα μελλοντικά παιδιά τους και τις δυσκολίες που θα αντιμετωπίσουν λόγω της αναπηρίας της μητέρας. Ενώ ότι αυτό είναι μια κοινωνική αντίληψη που υπάρχει ακόμα. Στον τοκετό, οι γυναίκες με χρόνιες παθήσεις και αναπηρίες συχνά θεωρούνται βιολογικά ανεπαρκείς, ακόμη και αν το πρόβλημά τους δεν έχει σχέση με την τεκνοποιία. Παραδείγματος χάρη, συνήθως συστήνεται σε γυναίκες με σκλήνηση να γεννήσουν το παιδί τους με καισαρική τομή για να μην κουραστούν σε εισαγωγικά ή επειδή δεν θα τα καταφέρουν πάλι σε εισαγωγικά, χωρίς άλλη ιατρική ένδειξη. Αντίστοιχα, οι γυναίκες με βαρικοεία μπορεί να τους συστηθεί να γεννήσουν καισαρική για να μην επιβαρυνθεί, για να μην επιδεινωθεί η βαρικοεία. Το άκουσα και αυτό. Και το πιο γνωστό είναι ότι οι γυναίκες με μεγάλη μοιοπία τις αποτρέπουν από το να γεννήσουν φυσιολογικά. Η μοιοπία δεν είναι προφανώς αναπηρία, αλλά κάποια που δεν βλέπει καθόλου, βλέπει ελάχιστα ή εντάξει, είναι ολικά τυφλή, πάλι αντιμετωπίζει αντίστοιχες προκαταλήψεις. Όμως μια τέτοια σοβαρή εγχείρηση όπως η καισαρική μπορεί να επιβαρύνει την κατάσταση της υγείας της μητέρας ούτως ή άλλως, σωματικά και ψυχολογικά.
Ενώ αντίθετα ένας φυσιολογικός τοκετός, χωρίς φάρμακα και παρεμβάσεις, επωνομαζόμενος φυσικός τοκετός, μπορεί να ενδυναμώσει τη γυναίκα ώστε να τα βγάλει πέρα με τις δυσκολίες της μητρότητας, τις προκλήσεις της μητρότητας καλύτερα. Αυτό είναι προφανώς κάτι πολύ σημαντικό για μια μητέρα με αναπηρία. Περισσότερο ίσως από ότι για μια σχετικά πιο υγιή γυναίκα. Δηλαδή χωρίς κάποια χρόνια πάθηση. Αρνητικά αντιμετωπίζεται επίσης και μια γυναίκα που επιλέγει να θυλάσει. Παρά τα αποδεδειγμένα ωφέλη για τις περισσότερες χρόνιες παθήσεις και αναπηρίες και τα πρακτικά πλεονεκτήματα του θυλασμού, οι γυναίκες με αναπηρία αποθαρρύνονται από το να θυλάσουν, είτε με τη δικαιολογία ότι κάτι τέτοιο θα επιβαρύνει την υγεία τους, είτε ότι δεν θα τα καταφέρουν πρακτικά, σε πρακτικό επίπεδο. Και στη γέννα και στο θυλασμό η παραπληροφόρηση, γιατί περί παραπληροφόρησης πρόκειται, συνδυάζεται με την απαξίωση της προσωπικότητας της μητέρας με στόχο την παράκαμψή της, σαν να ήταν ένα εμπόδιο για την ανατροφή του παιδιού. Δυστυχώς η μητρότητα, όπως και στα περισσότερα μέρη του δυτικού κόσμου, είναι μάλλον απαξιωμένη. Αυτό το βιώνουν εντονότερα οι γυναίκες και μητέρες με αναπηρία, καθώς δεν υπάρχουν ούτε οι υποδομές, ούτε η διάθεση να υποστηριχτούν οι επιλογές τους και οι πρωτοβουλίες τους στην ανατροφή των παιδιών τους. Από την αντιμετώπιση του τοκετού και του θυλασμού των γυναικών με αναπηρία, που θα μπορούσε να θεωρηθεί ότι συνιστά αδιάκριση κατά των γυναικών, μέχρι την έλλειψη προσβασιμότητας στους παιδικούς σταθμούς, στα σχολεία, στα κέντρα εξωσχολικής απασχόλησης, στις σχολικές γιορτές, στις εκδρομές, στις συναντήσεις με δασκάλες, δασκάλους και γονείς. Οι μητέρες με αναπηρία, ειδικά αυτές με κινητική αναπηρία, αποκλείονται σχεδόν εξορισμού από τη φροντίδα των παιδιών τους. Είναι σαν να ζουν σε ένα παράλληλο σύμπαν. Παρά τις καλές προθέσεις στο οποιοδήποτε εκπαιδευτικό προσωπικό βέβαια, όμως το αισιόδοξο είναι ότι πολλοί από τους ανθρώπους με αναπηρία και ειδικά κότερα οι μητέρες, λόγω αυτής της ιδιότητας, αναπτύσσουν ικανότητες και δεξιότητες όπως η ευελιξία, η προσαρμοστικότητα, η φαντασία, η επιμονή, που τους δίνουν τη δυνατότητα να τα βγάλουν πέρα με τις έξτρα δυσκολίες που αντιμετωπίζουν. Οι μητέρες βρίσκουν τη δύναμη που συχνά την παίρνουν από την ίδια τη μητρότητα, τα παιδιά τους και τις σχέσεις τους δηλαδή, να αξιοποιήσουν δημιουργικά τα προβλήματά τους, την ιατρική βοήθεια, τα εργαλεία που προσφέρει η τεχνολογία, για να βρουν αντισυμβατικές λύσεις για τις ίδιες και τα παιδιά τους. Πολύ συχνά θα ήθελα να αναφέρω το πώς χρησιμοποιώ εγώ τα τελευταία 13 χρόνια το ηλεκτρικό αναπηρικό μαξίδιο στο Βόλο, που εντάξει υπάρχει η δυνατότητα λόγω του ότι είναι επίπεδη πόλη. Το ηλεκτρικό μαξίδιο λοιπόν έχει σχεδιαστεί για χρήση από ένα άτομο. Εγώ το έχω κάνει οικογενειακό αυτοκίνητο και μεταφορικό μέσο για τα ψώνια από τα σούπερ μάρκετ και ακόμη μεγαλύτερα πράγματα. Σε σημεία που ο γιος μου τώρα μεγαλώσανε, οι κόρες φύγανε από το σπίτι, ο γιος συνεχίζει να ζητάει από μένα να κάνω τα ψώνια γιατί μπορώ να τα κουβαλήσω με το μηχανάκι, έτσι όπως αποκαλούμε το mobility scooter, το αναπηρικό ηλεκτρικό αμαξίδιο. Έχει βοηθήσει πάρα πολύ φυσικά. Πολύ συχνά το πρόβλημα σε σχέση... παρένθεση. Τώρα, σε σχέση με την υγεία, το πρόβλημα υγείας που αντιμετωπίζουν οφείλει τις ίδιες και την οικογένειά τους να διευρύνουν τους ορίζοντες τους σε σχέση με το τι είναι η υγεία, η αρρώστια, η φροντίδα, η πρόληψη, η φαρμακευτική αγωγή, οι άλλοι τρόποι διαχείρισης της πάθησης ή της καθημερινότητας, καθημερινών μικροπροβλημάτων όπως παιδικές ιώσεις. Εδώ όμως παρατηρείται και ένα άλλο παράδοξο σε σχέση με την ένταξη της μητέρας με αναπηρία. Όταν προσπαθεί να ενταχθεί στην κοινωνική και επαγγελματική ζωή, τραβάει την προσοχή των υγιών σε εισαγωγικά ανθρώπων, χωρίς αναπηρία, μη ανάπηρων δηλαδή, είτε με αρνητικό τρόπο ως ανήμπορο, κατώτερο άτομο που χρήζει βοηθείας, είτε θετικά, ως ηρωίδα που τα καταφέρνει παρά τις δυσκολίες της. Πιστεύω ότι αυτές είναι οι δύο όψεις του ίδιου νομίσματος. Είτε την απορρίπτουν είτε τη θαυμάζουν, πάντα το σημείο εστίασης είναι η αναπηρία και η διαφορετικότητα. Αυτό ισχύει φυσικά και για τους άντρες αντίστοιχα, αλλά επειδή τώρα μιλάω για τις μητέρες, από τη θέση της μητέρας, δεν εστιάζουν στην πραγματικότητα, τι στην πραγματικότητα κάνει,
αλλά σε τι κατάσταση βρίσκεται. Κάτι το οποίο είναι σε μεγάλο βαθμό πέρα από τον έλεγχό της. Θα ήθελα να τονίσω λοιπόν το πόσο σημαντικό είναι να αντιμετωπίζει η μητέρα με αναπηρία, να αντιμετωπίζεται ως ισότιμο άτομο, με τις ικανότητες και τις αδυναμίες της, όπως και κάθε άλλος άνθρωπος, πέρα και παρά τις παθήσεις και το μόνιμο πρόβλημα, την αναπηρία. Η ισοτιμία και η αποδοχή αποτελούν άλλωστε πάγια αιτήματα του αναπηρικού κινήματος. Εννοείται όμως ότι θα πρέπει να υπάρχουν οι κατάλληλες υποδομές στο χώρο για την προσβασιμότητα, αλλιώς δεν έχει νόημα να περιμένει κανείς να τα καταφέρουν οι ανάπηροι άνθρωποι. Φυσικά αυτό δεν είναι δυνατόν να υπάρχουν παντού, αλλά μια κατάλληλη και διακριτική υποστήριξη από το κοινωνικό περιβάλλον συχνά μπορεί να αναπληρώσει τα κενά στις ηλικές υποδομές. Ενώ δεν μπορεί να υπάρχουν παντού, δεν μπορεί να υπάρχουν σε μέρη στη φύση παντού, δεν μπορεί να υπάρχουν σε παλιά κτίρια που δεν μπορούν να ανακατασκευαστούν, δεν μπορεί να υπάρχουν σε μνημεία που είναι αρχαία, και πιστεύω ότι δεν έχει νόημα να εστιάζουμε σε αυτές τις δύσκολες καταστάσεις που είναι και καλά είναι και πέρα από τον έλεγχο. Ένα άλλο σημαντικό θέμα που σχετίζεται με τη μητρότητα και την αναπηρία είναι πώς βλέπουν τα ίδια τα παιδιά την αναπηρία της μητέρας τους. Αυτό εξαρτάται βέβαια από πολλούς παράγοντες, από το είδος και τη βαρύτητα της αναπηρίας, από το πώς την αντιμετωπίζουν οι άλλοι, από το πόσα πρακτικά προβλήματα υπάρχουν. Η αίσθησή μου είναι όμως ότι ο βασικότερος παράγοντας, αυτό είναι η αισιόδοξη άποψη, είναι η στάση της ίδιας της μητέρας. Καθώς τα παιδιά, ιδιαίτερα τα μικρότερης ηλικίας, υιοθετούν τη στάση ζωής των γονιών τους. Προφανές είναι αυτό. Πιθανότατα μια αισιόδοξη και δραστήρια μητέρα να είναι ένα θετικό πρότυπο για τα παιδιά της. Ίσως όμως κάποια που έχει παραιτηθεί να μεταφέρει μια αρνητική διάθεση στην οικογένεια. Μπορεί τα μεγαλύτερα παιδιά να ντρέπονται για το πρόβλημα της μητέρας τους, να μην θέλουν να εμφανίζονται μαζί της, να μην θέλουν να έρχεται στο σχολείο τους, να στεναχωριούνται από μόνο τους. Σε κάθε περίπτωση, αυτό το αναφέρεται και σε βιβλία, σε δημοσιεύματα. Αν έχω παρατηρήσει ότι τα παιδιά έχουν ένα ενδιαφέρον και μια αθώα περιέργεια, γιατί η τάδε κυρία χρησιμοποιεί πατερίτσες, γιατί η άλλη μιλάει έτσι περίεργα. Δηλαδή μια βαρύκοη γυναίκα που έχει επηρεαστεί, επειδή δεν ακούει, έχει επηρεαστεί ο τρόπος που μιλάει. Αυτό που διακρίνει τα παιδιά είναι περιέργεια, δεν είναι κακόβουλη πρόθεση. Είναι συγκινητικό δηλαδή. Το πόσα παιδάκια έχουν έρθει να δουν πώς λειτουργεί αυτό το ηλεκτροκίνητο αμαξίδιο που έχω, με θαυμασμό, γιατί πηγαίνει πιο γρήγορα από το ποδήλατο, πηγαίνει, δεν σου δίνει μια αίσθηση δύναμης, το περνάνε για χανάκι δηλαδή. Σε κάθε περίπτωση η μητέρα, οπότε δεν είναι το πρόβλημα τα παιδιά στην πραγματικότητα. Φυσικά αν συμβεί το πρόβλημα, η δυσκολία της μητέρας σε μεγαλύτερη ηλικία των παιδιών, μπορεί όντως να δυσκολευτούν να τα αποδεχτούν, αλλά δεν έχω αρκετές πληροφορίες σε σχέση με αυτό. Σε κάθε περίπτωση η μητέρα είναι εκ των πραγμάτων υποχρεωμένη να διαχειριστεί αυτή την κατάσταση. Γιατί ανάπηρη ή όχι, παίζει το σημαντικότερο ρόλο στην ανατροφή των παιδιών της, για την αρχή της ζωής τους τουλάχιστον. Συμμετέχουν φυσικά και πολλοί άλλα πρόσωπα, εννοείται, ο πατέρας κυρίως, αλλά για την αρχή της ζωής νομίζω υπάρχει μια γενική αποδοχή ότι η μητέρα είναι ένα πολύ σημαντικό πρόσωπο. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ που με ακούσατε και θα τα ξαναπούμε.